Καλημέρα. Καλημέρα. Μια ερώτηση να κάνω. Το εργοτάξιο που είναι εδώ. Εδώ. Πού πάω? Είναι στα 150 μέτρα αριστερά. Εντάξει. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα. Καλημέρα. Να είστε καλά, να είστε καλά. Καλημέρα. Τον κύριο Νίκο που θα τον βρω? Τον εργοταξιάρχη. Ναι, ναι. Δεν ξέρω αν έχει πει, έδωσα κτίρια από πάνω. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Έλα, καλημέρα. Ήρθε. Καλημέρα. Καλημέρα. Ο κύριος Σιούλης. Μάλιστα. Ο κύριος Νίκος. Χαριτά Σπύρος. Τι κάνετε? Γεια σου Σπύρο. Έχω μιλήσει και με την εταιρεία Ωραία. για να έρθω για μια μέρα ως ανειδίκευτος. Οκ. Τι κάνετε? Μια χαρά, εσύ. Μια χαρά. Μπορώ να καθίσω? Βεβαίως, βεβαίως. Πώς Για είστε? πες μου. Από υγεία μια χαρά. Θέλετε να μιλάω? Εγώ σας μιλάω στον πληθυντικό και από ευγένεια γιατί δεν σας γνωρίζω. Θα μου μιλήσεις στον ελληνικό. Δεν έχει Εντάξει, να κάνει. Έρχεσαι να δουλέψεις, οπότε. Εντάξει, αυτό. Θέλω να δω αν μπορώ να κάνω για αυτή τη δουλειά και... Κάτι συγκεκριμένο. Ας Κοιτάξτε, πούμε. μου είπαν ότι είναι καλό αυτό που χρειάζεται σήμερα για το τμήμα το σιδεράδικο Στο συνεργείο και ίσως πλεισμού. λέει αν χρειαστεί και στην υδροβολή αν μπορώ. Ναι. Είναι λίγο Αυτό. πιο δύσκολη η υδροβολή. Είναι πιο δύσκολη λέτε? Ναι, ναι. Δεν Είναι έχω λίγο ιδέα. πιο δύσκολη. Αλλά εντάξει. Ας ξεκινήσουμε τότε Ναι. από το συνεργείο του πλεισμού. Ναι, ναι. Ε, Τι χρειάζεται? τη ζέστη την αντέχεις. Δεν την αντέχω, όχι. Η αλήθεια είναι. Δουλεύεις στον ήλιο. Κατά κύριο λόγο. Όλες οι δουλειές που κάνουμε είναι επειδή είναι ανοιχτός ο δρόμος, Ναι. είναι ανοιχτή η οδοποιία. Η περισσότερη δουλειά γίνεται κάτω από τον ήλιο. Άρα είμαι διαρκώς εκτεθειμένος στις καιρικές συνθήκες. Άρα θα πρέπει να έχεις τα απαραίτητα μέσα προστασίας. Θα σου δώσουμε εμείς από εδώ πέρα τι χρειάζεται. Άρβιλα, γυλαίκα, κράνος, γάντια. Να ρωτήσω κάτι, συγγνώμη. Τι ακριβώς γίνεται εδώ? Μου είπαν το εργοτάξιο που έχει αναλάβει αυτό το κομμάτι της Εθνικής Οδού. Είναι έτσι? Κάνουμε ένα τμήμα της Ολυμπίας Οδού. Συγκεκριμένα κάνουμε το κομμάτι από τα Καλάβρητα μέχρι τον Ψαθόπυργο. Είναι όλο αυτό δικό μας εδώ, του εργοταξίου. Σωστά. Που Το σημαίνει εργοταξίο αυτό, που είμαστε στο τι ίδιο. εργασίες για να, αν θέλετε να βοηθήσετε να καταλάβω λίγο περισσότερο. Οτιδήποτε απαιτείται για την ολοκλήρωση ενός αυτοκινητόδρομου. Ξεκινάμε από τα τεχνικά, γέφυρες, κατοδιαβάσεις, μεγάλες γέφυρες, μικρότερες γεφυρούλες, σύραγγες, έχουμε και σύραγγες στο κομμάτι μας. Και από εκεί και μετά, ό,τι χρειάζεται για να τελειώσει ένας δρόμος. Τις οδοστρωσίες, τα ασφαλτικά, στη θέα, πινακίδες, φωτισμό. Μάλιστα. Ό,τι απαιτείται για να δείτε έναν αυτοκινητόδρομο ολοκληρωμένο όπως αυτούς που βλέπουμε ήδη. Είστε η αιτία δηλαδή που όταν ερχόμαστε είδαμε τα πασαλάκια στην εθνική. Αιτία. Δεν ξέρω. Γιατί Μέσα είναι... προστασίας είναι αυτά. Yeah. Απαραίτητα για την ασφάλεια του οδηγού. Εσείς καλά κάνετε. Αλλά επειδή είναι χιλιάδες, είναι γιατί είναι και μεγάλη απόσταση. Είναι κουραστικό για τον κόσμο, αλλά είναι για την ασφαλεία του. Εντάξει. Είναι αναγκαίο. Είναι αναγκαίο. Πάνω απ' όλα η ασφάλεια. Γιατί χωρίς αυτό, επειδή η προσπεράση στην Ελλάδα είναι λίγο Ναι, ναι. όπως τη νιώθει ο καθένας. Όχι, πολύ καλά Είναι κάνετε. για την ασφάλεια. Είναι για την ασφάλεια. Κουράζεται λίγο ο κόσμος, αλλά όταν θα τελειώσει ο δρόμος θα τον χαίρεται πραγματικά. Όχι, καλύτερα κουράζει και τη βλέπει πασαλάκια παρά να έχει ένα δυσάρεστο συμβάν το οποίο μπορεί να στοιχήσει και ανθρώπινες ζωές. Δεν το συζητώ. Αλλήμον. Απλά ρώτησα για να καταλάβω. Ναι, όντως είναι σε μεγάλο κομμάτι. Από την Ελευσίνα, ειδικά μέχρι την Πάτρα, επειδή είναι μεγάλο και το μήκος. Τι χρειάζεται για μένα τώρα για να ξεκινήσουμε? Έχω δώσει τα στοιχεία μου. Έχω δώσει με έχουν ενημερώσει για αυτό το από πράγμα. την εταιρεία τα πάντα.
Τίποτα. Κατάσταση υγείας, τα πάντα, όλα εντάξει. Με έχουν ενημερώσει ότι τα τυπικά, τα χαρτιά, να το πούμε έτσι, είναι ήδη στα χέρια μας. Θα πας μέχρι την αποθήκη, θα πάρεις τα μέτρα ατομικής προστασίας όπως τα λέμε και θα σε αναλάβει μετά ο εργοδηγός να σε πάει στον τόπο εργασίας. Θα πας στη γέφυρα του Κερενίτη. Θα πας σε γέφυρα. Σοβαρό τεχνικό έργο. Θα ασχοληθείς με τα σίδερα, όπως λέμε στην γλώσσα του. Είναι το κομμάτι που πάμε τα πόδια στο κομμάτι απέναντι. Πού είδα. Για να πάρεις τα απαραίτητα, θα κατεβείς στον δρόμο όπως ανέβηκες. Είναι η μεγάλη αποθήκη στην είσοδο του εργοταξίου. Θα σε ξαναδώ μετά. Όλη την ημέρα εδώ θα είσαι. Ευχαριστώ πολύ. Καλή αρχή. Καλημέρα. Μια ερώτηση να κάνω. Τι κάνουμε, καλά? Σπύρος, είστε καλά? Γεια σας, τι κάνετε? Γεια σας κύριε. Σόγαμπρος είστε κι εσείς? Με έστειλε ο κύριος Σκιούλης να πάω να βρω τον Δημήτρη του Φλιάτουρα. Ναι. Για να πάρω ρούχα, για να ξεκινήσω δουλειά. Πού θα πάω, πού είναι ο Δημήτρης? Απέναντι στην αποθήκη. Εκεί θα πάτε, εκεί υπάρχουν τα ρούχα αυτά. Εσείς εδώ τι κάνετε? Εγώ είμαστε ηλεκτροσυγκολητές. Γι' αυτό. Κάνουμε ορισμένες εργασίες για το έργο. Γι' αυτό με τα γυαλιά και αυτά. Ναι, πάντα γυαλί. Φόρμα κανονικά για την ραδιενέργεια, την ηλεκτροκόλληση. Θα σας σώσει αυτό? Βεβαίως. Αυτό θα με σώσει γιατί αυτό κάνει ζημιά. Εντάξει. Αν δεν το φοράς αυτό και κολλάς, περνάει η ραδιενέργεια μέσα. Είναι δέρμα. Και γι' αυτό το έχουμε. Είναι μπάμπης αυτό. Αυτό είναι του μπάμπη για να μην μου την παίρνουν οι άλλοι. Να είστε καλά. Ναι. Συγγνώμη για να μην καθυστερήσω και μου φωνάζουν γιατί η πρώτη μέρα είναι. Εντάξει. Οκ. Ναι. Έλα, τα λέμε. Έλα, ευχαριστώ. Καλημέρα, τι κάνετε? Ο κύριος Δημήτρης. Εγώ, εδώ. Εσείς? Καλημέρα. Γεια σας, Σπύρος, τι κάνετε? Είστε καλά? Καλημέρα. Τι κάνετε? Γεια σου, μου. Δημήτρης. Δημήτρης. Ο κύριος Σκιούλης με έστειλε για τα ρούχα, λέει, για να ξεκινήσουμε. Προσλήφθηκες? Εντάξει, πρώτη μέρα αν κάνω δόκιμος. Ανειδίκευτος. Μάλιστα. Τι νούμερο παπούτσα φοράμε? 44,5. Ένα γυλαίκο, ένα κράνος, μία φόρμα. Τι κάνετε εδώ, πώς είστε? Extra large. Ναι, έχουμε. Το τρώμε όλο το φαγητό και παίρνουμε και το διπλανό μας. Κάτσε. Θα πας μετά στο δωματιάκι εκεί να την πεις. Ναι. Κάτσε. Τι κάνετε εδώ? Πού να σε βάλουνε? Μου είπανε σήμερα στη γέφυρα στα σίδερα. Δεν ξέρω αν είναι καλά για από τη μέρα. Λέει δεν είναι και πολύ εύκολη δουλειά, θα δείξει. Κοιτάξτε, έχεις πέσει και σε μια εποχή τώρα δύσκολη επειδή είναι καλοκαίρι. Ναι, έχει ζέστη. Έχει ζέστη πολύ. Μου είπαν με ρώτησαν. Προσέχεις. Η πρώτη ερώτηση που έκανα αν μπορώ τη ζέστη. Τι μπορείς. Πάρε μπουκαλάκια, έχεις φοδιαστεί με. Θα πάρω τώρα, δεν ξέρω. Με πράγματα, να πάρεις να έχεις νερό και τέτοια. Ναι. Προσεκτικά. Γιατί είσαι σε ύψος, είναι δύσκολα, είσαι μέσα σε τεχνικά με σίδερα. Να πω και, μου είπανε και κάτι που είπανε και για υδροβολή. Αλλά αυτό τι είναι εύκολο? Η υδροβολή είναι ένα μηχάνημα πιεστικό, μεγάλο πίεσης που σπάει μπετά. Είναι δύσκολο. Θα τα καταφέρεις. Γιατί μου είπε ο εργοταξιάρχης, μου λέει ίσως σε βάλω και εκεί για να δω αν έχεις αντοχές. Θα έχεις αντοχές, γιατί να μην έχεις αντοχές? Εντάξει. Μην βλέπετε που τρώω το φαγητό, δεν σημαίνει ότι μπορώ. Εντάξει. Τι κάνετε, πώς είναι εδώ η ζωή? Παλεύουμε. Στην καθημερινή μας τέτοια. Αυτά είναι. Ναι. Οπότε να. Το γυλαίκο σου, το κράνο σου, η φόρμα σου, τα παπούτσα σου. Τα παπούτσα είναι ασφαλείας. Ναι. Με προστασία για τα δάχτυλα, με προστασία για το πέλμα και για τη φτέρνα. Για τις πρόκες, για τις καρφοβελώνες. Αυτό με την ασφάλεια και τους κανόνες ασφαλείας το έχετε εδώ, συγγνώμη κιόλας. Δηλαδή, όποτε μιλήσω στο τηλέφωνο από κοντά, όλοι αυτό μου λένε. Κοίτα να δεις, πρέπει να φαίνεσαι γιατί δουλεύεις επάνω στην εθνική οδό. Και πρέπει να φαίνεσαι από παντού. Τώρα τη μέρα είναι εφικτό, πρέπει να το φοράς το γυλαίκο σου. Και κυρίως τη νύχτα τον δουλεύουν και είναι δεδομένο. Δηλαδή, η ασφάλεια είναι το πρώτο μέλημα. Τα παπούτσια για πρόκειες και αυτά. Και το γυλαίκο για να μην γίνεις. Πρέπει να το φορέσεις όπως έπρεπε. Να μην γίνεις σε κανένα παμπρίζ αποτύπωμα. Εντάξει. Πάμε δοκιμάστε, ευχαριστώ. Πήγε στο δωματιάκι μέσα. Εντάξει, ευχαριστώ. Άλλαξε. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Έτσι, Δημήτρη. Λοιπόν, έπιασε και το συναπτικό σου εδώ. Τα εργαλεία σου. Μέτρο. Ναι. Γιατί θα μετράς αποστάσεις και τέτοια ό,τι θα σου δίνουν οι μηχανικοί.
Εντάξει, Ναι. ο εμπιστάτης που θα έχεις εκεί και τα αναλάκι. Πρόσεξε, μην κόψεις κανένα δάχτυλο. Είναι για Ναι. σίδερα. Έγινε. Είναι για σύρματα, για δέσιμο και τέτοια. Το βάζω εδώ. Ελπίζω, ναι, πρόσεχε μη σου πέσουνε. Και είναι κανένας από κάτω και εντελώς τυχαία σου πέσει, χτυπήσει κανένα κεφάλι, το κράνος σου. Έχεις σφιχτήρα εδώ από πίσω για το κεφάλι σου. Οκ. Εντάξει. Θες να το προβάρεις? Ναι, με. Εντάξει, θέλει λίγο. Εκεί. Εκεί Εντάξει. είμαι πιο σποροκέφαλος. Εκεί. Εντάξει. Δημήτρη, σου ευχαριστώ πολύ. Σιδεροκέφαλος. Να είσαι καλά. Καλό κουράγιο. Καλή αρχή. Ευχαριστώ, θα τα πούμε. Καλή ζέστη, Και νερό, ναι. Να πάρω αυτό που βρήκα έτοιμο. Πάρ' το. Λοιπόν, τα λέμε αργά το απόγευμα στο σχόλασμα. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Έγινε. Να είστε καλά. Σπύρο, έλα, έχουμε αργήσει. Οπ. Όπα, πρόσεξε. Δεν πρόσεχα καν. Πρόσεξε. Σπύρο, Ναι, κύριε Αντώνη. καλώς ήρθες. Λοιπόν, πρωτού πάμε στη δουλειά που θα δουλέψει σήμερα, θα σου μάθουμε 5 πράγματα για θέματα ασφάλειας. Το κατάλαβα γιατί- ναι. Γιατί εδώ πέρα είδες το κράνος του. Ναι, εδώ μου το βουβγήκα, χτύπησα το κεφάλι μου. Αυτό Εντάξει. εκεί η προστασία. Εντάξει, Λοιπόν, είναι, το άμα αισθάνεσαι άνετα, μπορεί και να το πληρώσεις τελικά. Έχετε Θα δίκιο. σου κάνει μια ενημέρωση ο μηχανικός Καλημέρα. ο Άντι. Σπύρος, τι Σπύρος κάνετε, είναι είστε και καλά? στη δουλειά, Άντι. Καλώς ήρθατε. Ενημέρωσέ τον για Ναι. να φύγουμε για τη δουλειά. Πρέπει να. Η εργασία που θα κάνετε σήμερα είναι μια επικίνδυνη εργασία. Γυρίσω στο σπίτι, κάθομαι και τα διαβάζω αυτά, τα μαθαίνω απ' έξω. Είναι από το διπλανό σου και το ίδιο κάνει και ο διπλανός σου για εσάς. Προσέχουμε περιφράξεις. Ρίχνω εγώ πάντα μια ματιά, τα μαθαίνω απ' έξω αυτά όλα. Καλημέρα. Τι κάνετε? Καλά είστε? Λοιπόν, ο Σπύρος ήρθε σε δουλειά σήμερα και τον πάμε στο έργο, Λοιπόν. στον Κερνίτη. Να σας ρωτήσω, αυτό το κομμάτι εδώ που έχετε στην ευθύνη σας, που είναι, είπατε, από το... Είναι από τον Κόβο στο Διακοφτό Ναι, μέχρι στον Ψαθόπυργο. Σταθρόπυργο. Έχει κάποιες ειδικές δυσκολίες ή είναι άλλη μια συνηθισμένη περίπτωση? Όχι, όχι. Το έργο, ειδικά το κομμάτι αυτό, έχει δυσκολίες γιατί έχει τη σύραγγα Παναγοπούλας, Ναι. που είναι 4 χιλιόμετρα η μία κατεύθυνση και 4 η άλλη περίπου, κάπου εκεί. Είναι με δυσκολίες. Είναι η σύραγγα του Πλατάνου, που είναι προς την Ακράτα. Και η μεγαλύτερη δυσκολία είναι ότι το έργο γίνεται σε κυκλοφορία. Δηλαδή με ενεργό πληθυσμό. Η κίνηση δεν έχει σταματήσει, η Ναι. κυκλοφορία του δρόμου δεν έχει σταματήσει, έχει βαριά κυκλοφορία γιατί εξυπηρετεί Δυτική Ελλάδα, Ήπειρο, Ιόνια νησιά, εξυπηρετεί την πύλη της Ελλάδας προς την Ευρώπη με την Πάτρα, επομένως έχει μεγάλο όγκο με βαριά οχήματα. Ο μεγαλύτερος αντίπαλός σας ποιος είναι, κύριε Αντώνη, στις δουλειές αυτές? Σε αυτές τις δουλειές είναι, αν πούμε ο χρόνος για να είσαι μέσα στα χρονοδιαγράμματα, είναι ο καιρός, να κάνει καλό καιρό να μπορέσουμε να προχωράει το έργο, και ένα άλλο κομμάτι είναι να έχεις λεφτά. Αυτό έχετε δίκιο. Γιατί μπορεί να έχεις τον καιρό με το κοντά σου Και να έχεις λεφτά. και να μην έχεις λεφτά. Πόσα διαφορετικά εργοτάξια, πόσες διαφορετικές ομάδες μπορεί να τις αριθμίσει κανείς? Δηλαδή το εργοτάξιο, ας πούμε, είναι η ομάδα με τα χωματουργικά, Ναι. είναι η ομάδα που κάνει τα οικοδομικά, τις γέφυρες, τα τεχνικά, είναι η ομάδα που κάνει τα ασφαλτικά, είναι η ομάδα που κάνει τα ηλεκτρομηχανολογικά και είναι και η μεγάλη ομάδα που κάνει τις σύραγγες. Αυτή είναι μόνη τους, είναι άλλη ομάδα. Ξεχωριστά. Αυτό που είναι το πρόβλημα που έχετε εσείς οι εργάτες είναι ότι με το κράνος έχετε μια δυσκολία όταν το φοράτε συνέχεια. Αυτό είναι αλήθεια. Ναι, αυτό είναι το πρόβλημά μας που έχουμε και στα Λέτε εργοτάξια. ότι και στους κανόνες ασφαλείας, λέτε ότι μπορεί να ξεχαστεί κάποιος και να παραβεί τους κανόνες ασφαλείας. Όπως τώρα που έβγαινες από μέσα, Ναι. που κατά λάθος, δεν το έκανες επειδή είδες, χτύπησε το κεφάλι σου. Αν δεν φορούσες κράνος, με τη λαμαρίνα που είχε πάνω, ενδεχομένως σου το άνοιγε. Βασίλη, τι πάθαμε? Λάστιχο. Για πάμε έξω. Λάστιχο. Γι' αυτό άκουγα έναν ήχο. Περίεργο. Πού? Ωραία. Α, μάλιστα. Εντάξει.
Πάντως, μέσα Κύριε Βασίλη, συμβαίνουν αυτά. Μέσα στην τύχη σου για δουλειά πρώτη μέρα, μέσα στην ατυχία μάλλον που είσαι στο λάστιχο, η τύχη είναι ότι είσαι δίπλα. Πού είμαστε? Εδώ. Πού είμαστε? Εδώ Πάμε είναι. εδώ είναι. Εδώ. Α, είναι κοντινή η απόσταση. Ναι, ευτυχώς. Εδώ είναι οι σιδεράδες. Είναι και η μηχανικός εδώ, η κοπέλα, η οποία θα σε κατατοπίσει. Πάντως με τη δουλειά. είναι νωρίς το πρωί ακόμα Ναι. και ήδη κάνει ζέστη. Ναι. Είναι, αυτές τις μέρες είναι και η περιοχή εδώ έχει πολύ ζέστη. Δηλαδή 7,5 ώρα και. Ναι, χθες είχε φτάσει 37 βαθμούς, κάποια στιγμή θα δεις στο αυτοκίνητο μέσα 37-38 το μεσημέρι. Πώς αντέχετε εδώ, υγρά, Εντάξει, νερά συνέχεια. Και στο προσωπικό το λέμε, δηλαδή έχουν νερά μαζί τους. Πάντα από το πρωί φεύγοντας από το εργοτάξιο θα παίρνεις νερό. Υπάρχουν ψύχτες μέσα Ναι. που μπορείς να γεμίσεις μπουκάλι και να έρχεσαι εδώ. Άρα, κράνος, προσοχή, νερό. Νερό, ειδικά τις μέρες που έχει υψηλή θερμοκρασία, νερό. Δεν το συζητάμε. Και ο εργοδηγός, όταν πάει η θερμοκρασία πάνω από 38 υποσκιάν, σταματάνε εργασίες. Δεν υπάρχουν εργασίες. Είναι κανονισμός αυτός, Ναι, βέβαια. Είναι από το Υπουργείο Εργασίας, είναι από το Υπουργείο Υγείας, είναι παντού. Υπάρχουν οδηγίες. Δηλαδή τους το λέτε κι εσείς ότι παιδιά Ναι. είναι 38 τέλειο. Υποσκιάν. Υποσκιά, ναι. Εντάξει. Ναι. Θα σταματήσουν. Δηλαδή, λαμβάνονται πολύ τα μέτρα ασφαλείας. Γιατί άμα δουλεύεις και σε τέτοια έργα τώρα, σε γέφυρες και αυτά, που δουλεύεις σε ύψος, εργασία σε ύψος, είναι κλασικό. Λοιπόν, πάμε εδώ. Πάμε, έλα Σπύρο. Έλα Σπύρο. Έλα. Λοιπόν, αυτός είναι ο χώρος που θα δουλέψεις εδώ. Ο Χρήστος Καρβούνης είναι, ο Χρήστος είναι Καλημέρα, ο Σπύρος. τι κάνεις, καλά είσαι. Καλά είμαστε. Σπύρος, Ο, μια χαρά. Ο Χρήστος είναι, που θα είναι εδώ, είναι ο επιστάτης. Η Αγγελική είναι η μηχανικός. Ο Σπύρος. Καλά, Σπύρος, καλά είστε. Λοιπόν, με αυτούς τους δύο Μαζί τώρα σας θα θα σου πούνε, δουλέψω. με την Αγγελική και με τον Χρήστο εδώ πέρα, θα δουλέψεις, θα σου πούνε εδώ πέρα θα κάνεις, σιδεράς, κανονικά, ό,τι είναι. Θα σου Εντάξει, πούνε ό,τι είναι τι μου λέει. λέτε. Αν χρειάζεται να πάω κάπου αλλού μετά, θα μου φωνάξετε εσείς. Ναι, θα Εσείς σου ό,τι φωνάξουμε, πήρατε. αλλά σήμερα θα δουλέψεις εδώ σήμερα. Εντάξει, Εντάξει. έγινε. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, καλή αρχή, Σπύρο. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Να είστε Ευχαριστώ, καλά. ευχαριστώ. Τώρα από τη μέρα ανηθίκευση θα λίγο την κατανόηση. Την υπομονή. Τώρα γιατί είστε και επικεφαλής, είσαι και τώρα να μιλάμε, σου μιλάω. Εγώ Στον ελληνικό, στον ελληνικό. ελληνικό. Αγγελική, σε ευχαριστώ για το ελληνικό και Παρακάτω. χαίρομαι που έχω γυναίκα Επικεφαλή. επικεφαλής. Λοιπόν, είναι δύσκολο, Δύσκολο, αρκετά δύσκολο. Είναι ένα έργο το οποίο είναι δύσκολο σε συνθήκες. Βλέπουμε δίπλα στενοδρόμους. Τα γάντια μου λένε αμέσως, Βέβαια. Κακώς δεν τα έχεις φορέσει ήδη. Να, συγγνώμη, Λοιπόν. συγγνώμη. Θα ξεκινήσουμε νομίζω σιγά σιγά, γιατί ο χρόνος είναι χρήμα γενικότερα. Και ξεκίνα να κουβαλάς σίδερα. Μάλιστα. Το Χρήστο είμαι. Ναι, ναι. Το Το Χρήστο. Εντάξει. Λοιπόν, Σπύρο, ξεκινάμε. Αρχίζουμε και μοιράζουμε τα σίδερα από εδώ. Τι ακριβώς κάνουμε εδώ, Χρήστο? Αυτή τη στιγμή τώρα θα σιδερώσουμε τα φορούσια, τα λεγόμενα φορούσια της γέφυρας, τα οποία είναι αυτά Αυτό που είναι δημιουργούν. το κατάστρωμα της Αυτό είναι το γέφυρας. κατάστρωμα της γέφυρας. Η γέφυρα Ναι. αυτή είναι μήκος 85 μέτρων. Ναι. Είναι 2 λωρίδες και ελαία όταν θα δοθεί στην κυκλοφορία. Και αυτό που θα κατασκευάσουμε εμείς σήμερα είναι τα λεγόμενα φορούσια, Ναι. που λέμε στη δική μας ορολογία, τα οποία ουσιαστικά Είναι το δέσιμο που κάνεις με σίδερο για να δέσει το τσιμέντο. δημιουργούν Ναι. τον αρμό, θα δημιουργήσουν τον αρμό της γέφυρας, γιατί αυτή η γέφυρα αποτελείται από 4 αρμούς, για να μπορεί να παίρνει τα κενά. Ναι, ναι, ναι. Επειδή είναι μεγάλο το μήκος, είναι αρμής συστολής, διαστολής. Ναι, για λεγόμενη. τις δονήσεις. Ναι. Εμείς λοιπόν σήμερα θα φτιάξουμε τους αρμούς αυτούς. Ωραία. Που Εντάξει. κρατάνε τη γέφυρα βιώσιμη και στις καιρικές συνθήκες και, Σε όλα, έτσι, σε όλα, και στις δονήσεις, στις μικρές κτλ. Στις ταλαντώσεις. Στις ταλαντώσεις. Ωραία, τι κάνω, πώς Λοιπόν, το- ξεκινάμε. Κουβαλάμε σίδερα. Πού τα πάω αυτό, τι. Αρχίζουμε και τα μοιράζουμε. Ένα σίδερο κοντά εκεί στα παιδιά, ανά 15 πόντους, όπως είναι αυτά εδώ. Δηλαδή ουσιαστικά κάθε τσέρκι Ναι. περιμένει και ένα τέτοιο σίδερο. Κάθε τσέρκι περιμένει και ένα τέτοιο σίδερο. Λοιπόν, πάμε. Και μια μπεντόβεργα. Πού τα αφήνω? Εδώ, πάμε από την αρχή, εδώ ξεκινάμε.
Έλα. Ένα τα παίρνω, Χρήστο, ή όλα μαζί? Αν μπορείτε και 4-4 και 5-5, δουλειά Καλύτερα, θέλουμε εδώ. ναι, εντάξει. Δουλειά θέλουμε. Ναι. Δεν είναι και ελαφριά. Στέργιο! Έλα εδώ. Λοιπόν, Πού τα αφήνω? Σπύρο, ξεκινάμε. Αφήνεις 1, 2, 3, 4, 5, όσα είναι τα χέρια. Ναι, και τα μοιράζεις έξω. Τα στρώνεις έξω. Το βλέπεις, κοίτα ποια είναι η διεύθυνσή του. Αυτή είναι η διεύθυνση. Ωραία, Πρέπει εδώ. να προσέχεις να ζευγαρώνουν πάντα. Για κάτσε μισό λεπτό. Εκεί. Θα κοιτάς πάντα να ζευγαρώνουν. Το επόμενο θα έρθει εδώ. Το επόμενο θα έρθει εδώ. Ωραία, το περνάω μέσα, Ναι, και το ράμα πίσω το ράμα σου είναι η περασιά. Αυτό λες? Ναι, του μπετού. Αυτό το ράμα? Όχι, το ράμα είναι το ράμα είναι αυτό. το νήμα. Εδώ. Ναι. Ο οδηγός δηλαδή. Αυτός είναι ο οδηγός μας. Από τον οδηγό αυτό εμείς τα σίδερα θα πρέπει να τα έχουμε και 5 πόντους μέσα. Εντάξει, Χρήστο, άμα είναι ο Στέργιος εδώ, άμα μου φύγει κάτι θα μου πεις, έτσι. Βεβαίως, θα είναι ο Στέργιος εδώ από κοντά. Ωραία, να φτιάξω εγώ οδηγούς μέχρι κάτω και να έρθω να προσθέσω τα άλλα. Ναι, με προσοχή όμως, Ναι. τα σίδερα φτάνουν τα συγκεκριμένα μέχρι εδώ. Μέχρι εδώ. Να φτιάξω εγώ. Άλλος οπλισμός. Πηγαίνετε να δουλέψετε από εκεί. Άστο εδώ πέρα λίγο να προχωράει εδώ ο Σπύρος με το Στέργιο. Με την ίδια διάταξη όπως είπαμε και πριν. Ναι. Τι κάνετε τώρα, κύριε Στέργιο? Δένω. Αυτό το δέσιμο εδώ που μου φαίνεται εμένα απλό μπορεί να κρατήσει στη δύσκολη στιγμή τη γέφυρα όλη, Ένα τόνο κρατάει το σύρμα. Ένα τόνο αυτό το σύρμα. Ναι, βέβαια. Τώρα αλήθεια είστε από Αλήθεια. οικογένεια. Πόσα παιδιά έχετε? 2 αγόρια. 2 αγόρια. Ηλικίες? Ο ένας είναι 27 και ο άλλος 24. Και η σύζυγος είναι στην Αλεξάνδρεια Μαθίας. Ναι, τώρα έχετε μαζί μου. Μαζί τώρα έχει λίγο διάστημα. Ο μεγάλος έχει φύγει για δουλειά στην Αγγλία. Για να βρει μεροκάματο, Βρήκε μεροκάματο εκεί. Έχει κάνει μεταπτυχιακό. Να είστε καλά, περήφανος να είστε. Τι να κάνω. Τα λεφτά μου όλα τα ξόδεψε στα παιδιά. Μου είπατε 25 χρόνια δεν έχω μπει σπίτι μου γιατί είμαι συνέχεια στα έργα παντού, όπου υπάρχουν έργα. Ήμουνα 10 χρόνια στην Ήπειρο. Έχετε γυρίσει όλη την Ελλάδα, όπου υπάρχει έργο. Σχεδόν. Για εσάς το σπίτι σας είναι σαν να δουλεύετε μετανάστης, έτσι. Λογικό δεν είναι. Εσωτερικός μετανάστης είστε, επιτρέψτε μου τώρα. Ναι. Αλλά το κακό είναι ότι βγήκα κανονικά στα 58 που έπαιρνα σύνταξη και δεν μου τη δίνουν. Μας πάνε 2 χρόνια πίσω. Οπότε επιστρέφετε πίσω στο Λιοπύρι, Πάλι. Μάλιστα. Αυτό είναι λίγο. Θέλουμε 2 χρόνια ακόμη επιπλέον. Εκεί, πάλι πίσω. Εκεί μπήκατε, θα ξεκουραστώ λίγο. Ήταν να βγούμε κανονικά, βγαίνουμε στα 58, τώρα μας πήγαν στα 60. Και σου λένε πίσω στη δουλειά. Προφανώς δεν έχουν δει δουλειά κάνετε εδώ. Σε τι συνθήκες και τι θερμοκρασία δουλεύετε. Οπωσδήποτε. Δεν έχουν δει πώς δένεις μια γέφυρα. Οπωσδήποτε. Για δείξτε μου, λάτε. Τι κάνω, για πείτε μου. Λοιπόν, βάζουμε το σίδερο κανονικά εδώ. Εγώ να φέρω κι άλλο. Να φέρεις κι άλλο. Πάμε να βάλουμε ένα πιο εκεί στη μέση για οδηγό πάλι. Πού θέλετε να το βάλω? Πιο εκεί, Εδώ. Πάμε. Εδώ. Σιγά. Προσέξτε μην παραπατήσει κανείς και πέσει. Εδώ να το περάσω. Να κάνω κάτι. Ναι. Είναι λεπτομέρειες που δεν τις φαντάζεται κανείς, κύριε Στέργιο. Ότι αυτό το σειρματάκι κρατάει ένα τόνο και πολλά χιλιάδες σειρματάκια από το δικό σας δέσιμο είναι αυτά που κρατάνε τη γέφυρα στις ταλαντώσεις και στον χρόνο. Ένας σιδεράς, το επάγγελμα σιδεράς μπορεί να κάνει 10.000 δεσίματα την ημέρα. 10.000 δεσίματα. Ναι. Μέσα σε μια απλή βάρδια. Σε μια απλή βάρδια. Με το χιόνι, με τη βροχή, με τον ήλιο, με όλα, Τώρα εσείς τα δίνετε και εύκολα. Επόμενο, τι άλλο θα... Είμαστε κι εσείς, πήραμε να Ναι. Καναλιά. Λοιπόν, σύρμα. Περνώ. Ωραία, ορίστε. Λοιπόν, το βάζουμε το σύρμα διπλό. Το έχω εδώ διπλό. Έτσι, αυτό εδώ πάτε. Πάτε αυτό. Αυτό. Όλα μαζί. Δύο μαζί. Λοιπόν, και δέστε αυτό το σίδερο έτσι όπως είναι. Εκεί. Εδώ. Ναι, Παίρνω εδώ. Και το σφίγγεις με την τενάλια σου. το σφίγγεις με την τανάλια. Είναι αυτό που λένε δεν συνηθίζουν τα χέρια λίγο, Ναι. Σιγά σιγά. Θέλω, δεν θέλω, Το πάω καλά. Ναι, δέστε το. Ωραία. Εντάξει. Κόψτε το. Ωραία, κόβει. Εντάξει είναι. Υπάρχει δέσιμο το οποίο είναι... Όταν αρχίζεις και το γυρίζεις, το στρέφεις, Ναι. πρέπει να το τραβάς και προς τα πάνω σου ουσιαστικά για να σφίγγει το σύρμα. για να Τραβώντας το έχει- επάνω και στρίβοντάς το έτσι. παίρνει τα κενά του. Το κάνεις με την τανάλια κανονικά και το κάνεις έτσι. Α, Κατάλαβες.
Και το κόβει με τελάγια. Εγώ έχω μάθει άλλο δέσιμο. Φυσικά τώρα έχουν περάσει. Ο καθένας έχει το δικό του, λέτε, αρκεί να είναι σωστά. Έχουν περάσει λίγο τα χρόνια και είμαι λίγο αργός. Κάπου γίνεται δουλειά. Εσύ είσαι αργός. Ναι, κάποτε ήμουν γρήγορος. Γεια σου Κενάν. Μου είπαν ότι δένεις γρήγορότερα από όλους. Μου δείχνεις λίγο πώς το κάνεις. Είναι απλό, αλλά είναι το να το συνηθίσεις. Το πιάνεις, ακουμπάς το αναλάκι, Ναι. το κάνεις στροφή, κόβεις. Ρε Κενάν, δεν μπορώ, μπερδεύομαι. Είναι εμπειρία. Από πού είσαι? Από τη Ξάνθη. Ξάνθη. Ναι, Κομάκος. Κομάκος. Γεια σου, ναι. Να είσαι καλά. Έχω κάνει πάνω στη Ξάνθη Ναι. και στρατό και φίλους έχω από Μάκους. Α, ωραία. Και έχετε και ωραίο φαγητό πάνω στην Ευρώπη. Έχουμε. Πόσα χρόνια εδώ? Εδώ έχω χρόνο. Χρόνο εδώ, στη δουλειά αυτή, πολλά χρόνια. Πολλά χρόνια, από 17 χρόνια πρέπει. Εδώ στο Λιοπύρι. Όχι, γενικά, σε όλη την Ελλάδα. Πώς αντέχεις τη ζέστη εδώ, τον ήλιο? Είναι και το θέμα συνήθειας. Να είσαι καλά. Δεν έχω δει πιο γρήγορο δέσιμο, δεν μπορώ. Είναι αρχή, πρώτη μέρα είναι. Θα μάθουμε. Να είσαι καλά, ευχαριστώ, να είσαι καλά. Θα βάλουμε μεγάλη. Πάτε οριζόντιο. Δεν είναι και ελαφριά. Μην νομίζετε, δεν μας χαρίστηκαν. Στο δεύτερο μέρος αύριο θα δείτε πόσο σκληρή είναι η καθημερινότητα αυτών των ανθρώπων. Αν δηλαδή αυτές οι εικόνες δεν είναι αρκετές για να καταλάβετε τι παίρνουν αυτοί στην καθημερινότητά τους, αυτοί οι άνθρωποι, αυτοί οι υπέροχοι άνθρωποι, ηλικίες από 19 έως και 59 ετών, όπως ο κύριος Στέργιος που γύρισε πίσω για να συμπληρώσει ένσημα, γιατί ήταν πρόωρη σύνταξη, όπως αντιλαμβάνεστε. Για το Θεό, θα δείτε αύριο τι γίνεται. Και ένα μάθημα ζωής από υπέροχους ανθρώπους, από τους ηθήνοντες, πολιτικούς μηχανικούς, από τους εμπριστάτες, μέχρι τον τελευταίο συνάδελφο, επιτρέψτε να το πω για λίγο, συνεργάτη, απλό εργαζόμενο. Δείτε αυτά τα ρούχα, είναι τα ρούχα της δουλειάς. Για μένα είναι μια όμορφη ανάμνηση και ένα πολύ καλό μάθημα ζωής. Και αν αύριο χρειαστεί να δουλέψω κάπου, δεν θα τραπώ. Με πολύ μεγάλη χαρά θα βρεθώ δίπλα σε αυτούς τους εκπληκτικούς ανθρώπους, κάτω από τη ζέστη που με ενοχλεί πάρα πολύ. Σας το ορκίζομαι, είναι η αλήθεια. Αρκεί να πάρω ένα μεροκάματο αξιοπρέπειας. Όμως για μένα ήταν μια μέρα, ήταν μια βάρδια που άλλαξα πολλές ειδικότητες ανά 2 ώρες, προκειμένου να καταλάβω τι ακριβώς γίνεται, με όποιο κόπο μπορεί να είχα εγώ, με όποιο κόπο μπορεί να είχα, λίγο ή πολύ, δεν έχει καμία σημασία. Όμως για όλους αυτούς τους ανθρώπους που προσπαθούν να βγάλουν το μεροκάματο της αξιοπρέπειας, χωρίς να λένε ψέματα, ακούγοντας μόνο ψέματα, είναι η καθημερινότητά τους. Και αυτός είναι ο σκοπός του ανεδίκευτου εργάτη. Να τα βρούμε με τον εαυτό μας και να διεκδικούμε οποιοδήποτε μεροκάματο, φεύγοντας από τον καναπέ της κατάθλιψης, από την κατάθλιψη της καταναγκαστικής ανεργίας ή από το φόβο της, αν θέλετε, προσβολής αξιοπρέπειας, αν κάνουμε μια άλλη δουλειά διαφορετική από το παρελθόν, από τις επιλογές του παρελθόντος. Συνεχίζουμε το κεφάλι ψηλά και συνεχίζουμε. Και εγώ θα διαβάζω απ' έξω όλους τους κανόνες ασφαλείας, όπως υποσχέθηκα εκεί στους ηθήνοντες. Θα κρατήσω αυτά τα ρούχα, γιατί αυτά για μας είναι ένα μάθημα ζωής. Και νομίζω ότι μαζί το μοιραστήκαμε. Να καταλάβουμε τι γίνεται όταν περνάμε από αυτό το σημείο, εκεί πάνω από το Αίγιο, από το Ξυλόκαστρο δηλαδή, μέχρι και περίπου το Λόγκο, όπου με τα χιλιάδες πασαλάκια εκνευριζόμαστε για την ανάσχεση της κυκλοφορίας. Χιλιάδες άνθρωποι είναι δίπλα
και δίνουν με το δικό του κόπο και εδραιότητα την ελπίδα σε εμάς να βρούμε ένα οδικό δίκτυο ασφαλές για εμάς και τα παιδιά μας. Και νομίζω ότι αυτό είναι το μεγαλύτερο μάθημα που παίρνουμε όλοι. Εγώ ήμουν απλά ένας ανεδίκευτος εργάτης. Εσείς, οι άνθρωποι που πήραν το παράδειγμα για να το μεταδώσουν στους φίλους και στις παρέες σήμερα, ημέρα Σαββάτου. Αύριο το δεύτερο μέρος. Ανάσα και επιστρέφουμε.